Σκέφτηκα λοιπόν φέτος ότι θα κάνω ένα ωραίο εκπαιδευτικό πρόγραμμα με αντικείμενα διάφορα από το Μουσείο της Ερέτριας και θα προσπαθήσουμε με ερωτήσεις, απαντήσεις και διάφορες δραστηριότητες να κάνουμε τα αντικείμενα αυτά να μας μιλήσουν. Είμαστε πολύ τυχεροί τελικά γιατί αυτά τα αντικείμενα έχουν βγει από τη γη τις περισσότερες φορές από ανασκαφές, είναι τρισδιάστατα, άρα είναι πολύ πιο εύκολο να τα αντιληφθούμε με τις αισθήσεις μας. Το να δώσουμε ένα γραπτό κείμενο με πληροφορίες για αυτά τα αντικείμενα δεν θα μας πει κάτι, θα διαβάσουμε ξερές γνώσεις. Το αντικείμενο όμως αυτό ακουμπά τις αισθήσεις μας, την όραση. Μπορούμε να τα αγγίξουμε κάποιες φορές, την αφή και ακόμα με τις συγκεκριμένες ερωτήσεις μπορεί και να μας μιλήσει, οπότε θα ακουμπήσει και την ακοή μας. Ένας πάρα πολύ μεγάλος ιστορικός, Γερμανός, έλεγε πάντα ότι όπως τα ψάρια έχουν ανάγκη το νερό, έτσι και οι άνθρωποι για να ζήσουν καλά έχουν ανάγκη το περιβάλλον. Αυτό το περιβάλλον είναι τα αντικείμενα από την καθημερινή ζωή. Το περιβάλλον των αρχαίων ήταν τα αντικείμενα με τα οποία ζούσαν αυτοί τότε. Τα ποτήρια με τα οποία έπιναν νερό, τα σκαμνάκια που καθόντουσαν και ήταν ξύλινα και δεν τα έφεραν, πολλές φορές δεν έχουν σωθεί. Άρα νομίζω ότι θα είναι ένα πολύ συναρπαστικό ταξίδι να μιλήσουμε τα αντικείμενα αυτά και να δούμε τι μπορεί να μας πούν τα αντικείμενα. Όταν μάλιστα αυτά τα αντικείμενα έχουν και μια ιστορικότητα, δηλαδή προέρχονται από πάρα πολλά χρόνια πριν, τα δουλεύαν οι άνθρωποι, τα χρησιμοποιούσαν πολλά χρόνια πριν και σήμερα εμείς καλούμαστε να τα ερμηνεύσουμε. Η ερμηνεία λοιπόν των αντικειμένων. Αυτό θα είναι ο σκοπός του εκπαιδευτικού αυτού προγράμματος. Θέλω εσείς οι ίδιοι να ερμηνεύσετε τα αντικείμενα. Θέλω εγώ να σας δώσω τα εργαλεία ώστε όχι μόνο να πάρετε ξερές γνώσεις διαβάζοντας τις πινακίδες, αλλά να χτίσετε γνώση, τη γνώση της ιστορίας. Άλλωστε το μουσείο είναι ένας δημόσιος χώρος της ιστορίας. Εκεί δηλαδή που οι επιστήμονες εμείς καλούμαστε να μεταφέρουμε σε εσάς, τους μαθητές, τα παιδιά, το κοινό, την ιστορία μας. Και εκεί θα κρυθούμε. Αν είναι επιτυχημένο αυτό, θα θέλουν να πια θα θυμούνται ιστορίες από τα αντικείμενα. Αν όχι, τα αντικείμενα θα μείνουν βουβά. Θέλετε λοιπόν να μπούμε μέσα.